Πιστεύω εις έναν Θεό, Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητήν ουρανού και γης, ορατώνται πάντων και αγράτων, εις ένα Κύριον Ιησού Χριστόν, τον αιών του Θεού του μονογενή, τον εκ του Πατρός δεηθέντα προπάντων των αιώνων. Ο Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. Προς δε τούτης αποδέχομαι τας Αγίας και Οικουμενικάς 7 συνόδους, έτεινες επιφυλακή των ορθών δογμάτων συνηθρίστησαν, καθομολογών τους υπό αυτών διορισμένους, στέργης και φυλάτην κανόνας, εις ιερείς ημών πατράσιν, κατά διαφόρους καιρούς και υπόθησαν. Πάντατε όσα αποδέχονται συναποδεχόμενος και όσα αποστρέφονται συναποστρεφόμενος. Έτσι και την εκκλησιαστική ειρήνη, ομολογώ και ηλεστρούμενη διαφυλάτη, είτε κατά ουδένα τρόπον εναντία χρονών και αμβίου παντός, κατά πάντα διερχόμενος και υποτασσόμενος το Κύριος ημών Ιησού Χριστού. Ω πρέπει πάσα δόξα εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ιωακήμ, ελέω Θεού, εψηφισμένος επίσκοπος της Αγιοτάτης Επισκοπής και Γκάλη και Ρουάντας, οικία χειρή υπέταξα.
την άμπελον ταύτην και κατάρτισε την ευφεύγοντον. Επίβλεψον εξ ουρανού και είδε και επίσκεψε την άμπελον ταύτην και κατάρτισε αυτήν. Την εφήτευσε η δεξιά μεταδίδει αυτό το Άγιο αξίωμα όχι ως εξουσία, αλλά ως διακονία. Ο Επίσκοπος είναι εκείνος που πρώτος καλείται να ταπεινωθεί, να αγαπήσει, να συγχωρήσει και να θυσιαστεί, όπως ο Χριστός που κήλθε διακονηθήνε, αλλά διακονήσε. Από την ημέρα της εκλογής μου προσπαθώ να κατανοήσω το βάρος αυτής της μεγάλης κλίσης. Η χειροτονία γνωρίζω καλώς ότι δεν είναι στεφάνι δόξας, είναι σταυρός ποτισμένος με δάκρυα και προσευχή. Από τα πρώτα μου βήματα μέσα στην Εκκλησία και τους πιστούς ως ζωντανά μέλη ενός σώματος, θυμάμαι και μνημονεύω τους πνευματικούς μου πατέρες, εκείνος που με δίδαξαν με τη σιωπή. Πάντα εύκολη η πορεία μου. Υπήρξαν στιγμές αμφιβολίας, αγωνίας εσωτερικών σταυρώσεων, αλλά μέσα σε κάθε σκοτάδι έλαβε πάντοτε το φως της αγάπης του Χριστού. Και τώρα καταλαβαίνω ότι κάθε βήμα, κάθε πήρω καιρό με αγάπη, συνεχίζοντας τα καλά έργα των σεβασμιωτάτων προκατόχων. Ευχαριστώ τους Αγίους Αρχιερείς του Αλεξανδρινού θρόνου για την τιμία ψήφου τους. Με πολλή ευγνωμοσύνη ασπάζουμε τη δεξιά του γέροντος Μητροπολίτου Κεσαρίας Θεοφυλάκου. Είναι ο Αρχιερεύς που με χειροτάτως των μετεώρων για συναντήσω οσιακές μορφές αηλίστων πατέρων, ως και του γέροντος του Σιδώρου, αλλά και ζώντων, ως του γέροντος Αλεξίου του Σεραφωτινού. Μέσα από την πνευματική μας εκδοχή με στήριξε και με αγάπησε ο λαός του Θεού, τόσο στη διακονία μου στον Ορθίνο, όσο και εδώ, στην πόλη του Καΐρου, και την ηθαγώσιμη ημέρα από τον ουρανό, ως και το πολύ σεβάστον γονέων Κωνσταντίνου και Θεοχώρας, θα είναι η χαρά μου. Ζητώ τις ευχές μου, η παρουσία σήμερα του Μητροπολίτου, του Επισκόπου Κόμπας, κυρίου Χρυσοστόμου, του
το ποτήρι του της Θεοσώστου. Ο πατέρας Ιωακήμ, ο ταπεινός λειτουργός του Θεού και ιεραπόστολος Συνέδριος, καλείται να γίνει επίσκοπος της Μίας Αγίας Καθολικής και Αποστολικής Εκκλησίας. Ξέρουμε όλοι, το έχουμε γνωρίσει, η αρχιεροσύνη μας δεν είναι ανάπαυση αλλά θυσία. Δεν είναι αξίωμα αλλά σταυρός. Κι όμως ο σταυρός λάμπει, γιατί τον φωτίζει η χάρη σου του Αγίου Πνεύματος. Ου χάρη αυτούς κηρύσσονται, αλλά Χριστόν Ιησού, εαυτούς δε φούρους ημών δια Ιησού. Ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος λέγει, δεν είναι τίποτα άλλο παρά μία πνευματική τέχνη που τελείται από τον ουρανό. Πνευματική τέχνη εσύ η ενουρανής ενωμένη, ουκ ανθρώπων επιχείρημα, αλλά των αγγέλων επίτευγμα. Όχι ανθρώπινο αξίωμα, αλλά θεία δωρεάν. Δεν ουσιάζει, αλλά διακονεί. Δεν ζείτε να τον υπηρετούν, αλλά υπηρετεί ως ο Απόστολος Μάρκος και ο ιδρυτής Εκκλησίας μας. Ο πρώτος εν ημίεστε πάντων διάκονος. Και γι' αυτό Ιωακήμ, ιέρνα είσαι πατέρας των ορφανών, παρηγοριά των πονεμένων. Αγγίσεις ταπεινές καρδιές, να έχεις πάντα μέσα σου το φως του Χριστό, το φως που καίει αργά, μα δεν σβήνει ποτέ. Είναι το ίδιο φως του υμνίου ρίτσος στη ρομιοσύνη, το φως της ελπίδας και της αντοχής. Ο Επίσκοπος είναι άνθρωπος καθαρής καρδιάς, συγχώρεσης και απλότητα. Σήμερα, Ιωακήμ αγαπημένο, η Εκκλησία σε καλεί να πλησιάσεις το θυσιαστήριο του τόσα χρόνια το γνωρίζεις. Δεν είναι ξένο. Είναι η Αγία Τράπεζα του Αγίου μας Γεωργίου. Να θυμάσαι πως ο Επίσκοπος είναι φύλακας του φωτός και το φως έστω κι αν καίει αργά, ποτέ δεν σβήνει, όσο η καρδιά μένει στραμμένη προς τον Χριστό. Ούτω λαμψάδο το φως ημών έμπροστε των ανθρώπων. Ιωακήμ, λουλούδι ταπεινό στον κήπο του Θεού, ο κόπος σου έγινε προσευχή και η σιωπή σου τραγούδι ευχαριστίας. Άξιος να είσαι στη διακονία εκεί όπου ο πόνος γίνεται ελπίδα και η αγάπη απλώνεται σαν φως στις καρδιές των ανθρώπων. Άξιος είσαι στη χάρη του Θεού, εκεί που ανθίζει η ταπείνωση και η καρδιά σου λάμπει σαν λιχνάρι που δεν σβήνει ποτέ. Έλα λοιπόν, πες τη χαρά του Κυρίου σου, εκεί όπου κάθε δάκρυ γίνεται φως και ο σταυρός λάμπει σαν δόξα. Στο τέλος, έριστο και η ευχή των γονέων πάντα θα σε συνοδεύουν. Είσαι δε στη χαρά του Κυρίου. Πάντοτε τα στενή θεραπεύουσα και τα ενίποτα αναπτερώσα. Προχειρίζεται Ιωακήμ των Θεοφιλέστατων πρεσβύτερων εις επίσκοπων της Εωσός του Ιεράς Επισκοπής Κιγκάλη και εξόμεθα ουιν υπέρ αυτών και να έρθει επ' αυτών η χάρις του Παναγίου Πνεύματος.
Παύλη, ράβδο επιστηπτική, ράβδο παιδεύσεως. Άξιο! Ημώντε Πατρός και Ιεράρχο, όλα τα έθνη, Ιωακήμ του Θεοφιλέστατου και Νεοδοσίου Επισκόπου. Para todo
θα πάρει από ένα γέρασμα ο Αρχίπου κουράγιο, δύναμη σε άνθρωπος αγάπης, προμονής. Ο πατήρ Χρυσόστομος, ο Άγιος Μπουκόβα θα σε βοηθήσει. Καλή αρχή, όπως και εγώ πήγα Καμερούν, πήγα Ζιμπάμπουε και ελπίδα βρήκα την αγάπη του Χριστού. Και όπως μη είχε διδάξει ένας μεγάλος αρχιερέας Βράμιν Ισίδωρος, να μάθεις τη ζωή σου να κάνεις υπομονή. Και ο Θεός θα τα σ' αφήσει. Έλεγα ότι είμαι ένας ασκητής